Το μοσχοκάριδο είναι μπαχαρικό το οποίο προέρχεται από το αϊθαλές δέντρο με τη βοτανική ονομασία Myristica fragrans και την ελληνική ονομασία Myristica ιεβώδης, πιο γνωστό ως μοσχοκαριδιά. Τα φύλλα και ο κορμός του δέντρου μοιάζουν με την καρυδιά. Βγάζει ένα καρύδι που μυρίζει όμορφα όπως ο μόσχος. Αυτό το καρύδι είναι κρυμμένο μέσα σε ένα καρπό που θυμίζει βερίκοκο. Όταν ο καρπός οριμάσει, ανοίγει και αφήνει να φανεί η κόκκινη σάρκα που περιβάλλει ένα γυμνό σπόρο, το μοσχοκάριδο. Υπάρχουν γύρω στις 80 ποικιλίες του μπαχαρικού, όμως το θηλυκό μοσχοκάριδο θεωρείται το καλύτερο. Καλής ποιότητας θεωρούνται τα μικρά, στρογγυλά και βαριά μοσχοκάριδα, τα οποία περιέχουν περισσότερο πτυτικό έλαιο. Στην Ελλάδα δεν καλλιεργούνται μοσχοκαριδιές. Χώρες καταγωγής του δέντρου θεωρούνται τα νησιά Μπάντα στις Μολούκες της Ινδονησίας. Καλλιεργείται επίσης στην ίσο Πενάνγκ στη Μαλαισία, στην Γρενάδα και στην Κεράλα, ένα κρατήδιο στη Νότια Ινδία. Οι δραστικές ουσίες που περιέχει το μοσχοκάριδο είναι 40% λιπίδια, βούτυρο μοσχοκάριδο, και 10% ένα αιθέριο έλαιο που περιέχει αλκοόλες, σαφρόλι και ένα τοξικό βενζολικό παράγωγο, τη μυριστικίνη. Ο καρπός αποτελείται από νερό 14,3%, πρωτεΐνη 7,5%, υδατάνθρακες 28,5% και ίνες 11,6%. Η σάρκα του καρπού είναι πλουσιότερη σε αιθέριο έλαιο, αλλά φτωχή σε βούτυρο. Περιέχει άμυλο, πεντοζάνες, φουρφουράλι, πικτίνη, λιγνίνη, στεαρίνη, άμυλο και γόμα. Είναι μια καλή πηγή των μετάλλων όπως χαλκός, κάλιο, ασβέστιο, μαγκάνιο, σίδηρος, ψευδάργυρος και μαγνήσιο. Το κάλιο είναι ένα σημαντικό συστατικό των κυτάρων και των σωματικών υγρών που βοηθά στον έλεγχο του καρδιακού ρυθμού και της πίεσης του αίματος. Η παρουσία χαλκού στο μοσχοκάριδο θα σας βοηθήσει να καταπολεμήσετε το άγχος και να διατηρήσετε το ενζυμικό σας σύστημα. Ο σίδηρος είναι απαραίτητος για την παραγωγή ερυθρών κυτάρων αίματος. Ακόμη, ο καρπός περιέχει βιταμίνη C, φωλικό οξύ, ριβοφλαβίνη, νιασίνη, βιταμίνη Α και πολλά φλαβονοειδή αντιοξυδωτικά όπως β-καροτένιο και κρυπτοξανθίνη που είναι απαραίτητα για τη βέλτιστη υγεία. Εσωτερικά, το μοσχοκάριδο χρησιμοποιείται για χρόνιες διάρειες, χρόνιες δυσπεψίες, σε τυμπανισμό στομαχιού και εντέρων, ως διαλυτικό της πέτρας στη χολή, τονωτικό και γενικό ρυθμιστικό εγκεφάλου και κυκλοφορικό. Επίσης, εμειναγωγικό και αρωματικό σε κακοσμία του στόματος. Εξωτερική χρήση είναι αναλγητικό σε ρευματικούς πόνους και νευραλγίες των δοντιών. Αν πάρετε μεγάλη δόση, μισό καρύδι κάθε φορά, είναι δυνατό να γίνει ναρκωτικό και να καταπραίνει τους πόνους των κολικών του νεφρού, με κίνδυνο όμως να προκαλέσει γενικούς σπασμούς. Η μυριστικίνη που περιέχει το μοσχοκάριδο προκαλεί οθυλακιορυξία και έναρξη τοκετού στις έγκυες. Γι' αυτό, μέχρι να έρθει η ώρα της γένας, θα πρέπει να το αποφεύγουν. Φτιάξτε έγχυμα με μισό κουταλάκι σε ένα φλιτζάνι νερό για 10 λεπτά. Το σουρώνετε και το πίνετε. Βάλτε 2-3 σταγόνες αιθέριο λάδι σε μέλι ή σε αφέψιμα άλλων βοτάνων. Κάντε το 2-3 φορές την ημέρα. Το αιθέριο λάδι του μοσχοκάριδου χρησιμοποιείται σε διάφορα ορεκτικά, ποτά και λικέρ. Το μοσχοκάριδο είναι γνωστό ότι έχει φαρμακευτικές ιδιότητες
που μπορούν να θεραπεύσουν το έλκος του στομάχου και να βοηθήσουν στην πέψη. Πολλοί άνθρωποι προσθέτουν αυτό το μπαχαρικό στα τρόφιμα, καθώς βοηθά στην εύκολη πέψη. Μερικές φορές, ακόμη και τα ινδικά επιδόρπια συνδυάζονται με λίγο μοσχοκάριδο για τον ίδιο λόγο. Το μοσχοκάριδο φαίνεται να έχει ιδιότητες και για την αντιμετώπιση της αϊπνίας. Λίγο μοσχοκάριδο σε ένα ποτήρι ζεστό γάλα έχει αποδειχθεί ότι προκαλεί υπνηλία σε πολλούς ανθρώπους. Πολλές μητέρες δίνουν στα παιδιά τους ζεστό γάλα με λίγη σκόνη μοσχοκάριδο ανακατεμένη σε αυτό. Αυτή είναι μια πανάρχια παράδοση που έχει περάσει από γενιές σε γενιές γιατί είναι εξαιρετικά αποτελεσματική. Στην τελική, το μοσχοκάριδο είναι ένας βιολογικός και υγιεινός τρόπος αντιμετώπισης της αϊπνίας. Σε ένα ποτήρι τσάι χαμομηλιού, προσθέστε λίγο μοσχοκάριδο και πιείτε πριν πάτε για ύπνο. Το μοσχοκάριδο φαίνεται να έχει ιδιότητες και για την αντιμετώπιση της αϊπνίας. Λίγο μοσχοκάριδο σε ένα ποτήρι ζεστό γάλα έχει αποδειχθεί ότι προκαλεί υπνηλία σε πολλούς ανθρώπους. Το μοσχοκάριδο έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που μπορούν να βοηθήσουν στην ανακούφιση του πόνου και της δυσφορίας. Αυτό το μπαχαρικό έχει χημικές ουσίες όπως η μυριστικίνη, η ελεμικίνη, η σαφρόλη και η ευγενόλη που το καθιστά χρήσιμο για τη θεραπεία του πόνου. Αυτές οι χημικές ουσίες βρίσκονται στο λάδι του μοσχοκάριδου. Τα ωφέλη του ελαίου μοσχοκάριδου περιλαμβάνουν τη θεραπεία του ειδήματος, της φλεγμονής, του πόνου στις αρθρώσεις, των μυϊκών σπασμών, των πόνων και των πληγών. Το μοσχοκάριδο λειτουργεί ως αφροδισιακό, πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί να διεγείρει τα νευρικά κύτταρα στον εγκέφαλο. Οι χημικές ουσίες σε αυτό το μπαχαρικό μπορούν να βοηθήσουν στην απελευθέρωση ορμονών για καλή αίσθηση στο σώμα, οι οποίες με τη σειρά τους έχουν μια ηρεμιστική επίδραση σε εσάς. Δεδομένου ότι ανεβάζει τη διάθεσή σας και λειτουργεί ως τονωτικό, το μοσχοκάριδο είναι μια εξαιρετική επιλογή για τη θεραπεία του στρες. Αν ψάχνετε για ένα φυσικό προϊόν που μπορεί να κάνει θαύματα στο δέρμα σας, τότε το μοσχοκάριδο είναι η απάντηση. Είναι πολλά τα ωφέλη του μοσχοκάριδου για το πρόσωπο και γενικά για το δέρμα. Οι πολλές αντιμικροβιακές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές του μπορούν να βοηθήσουν να διατηρηθεί το δέρμα υγιές και ελαστικό και να αποφράξει τους σπόρους και τα μαύρα στίγματα. Το μοσχοκάριδο λειτουργεί ως εξαιρετικό απολεπιστικό προσώπου. Ο καλύτερος τρόπος για να χρησιμοποιήσετε αυτό το μπαχαρικό για το δέρμα σας είναι να αναμίξετε τριμμένο μοσχοκάριδο με μέλι και να τρίψετε απαλά το δέρμα σας. Η κακή αναπνοή είναι μια υπερφόρτωση τοξίνης στον οργανισμό σας. Το μοσχοκάριδο είναι γνωστό ότι έχει αντιβακτηριακές και αντιμικροβιακές ιδιότητες και αυτό βοηθάει να καθαρίσει ο οργανισμός. Ένα αιθέριο έλαιο που βρίσκεται στο μοσχοκάριδο είναι η ευγενόλη, η οποία μπορεί να βοηθήσει και στην ανακούφιση από τον πονόδοντο, και μία λιγνάνη που υπάρχει στο μπαχαρικό μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη της θεριδόνας. Το μοσχοκάριδο είναι πλούσιο σε μέταλλα όπως ασβέστιο, κάλιο, μαγκάνιο και σίδηρο, τα οποία βοηθούν στη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης και ενισχύουν την κυκλοφορία του αίματος. Αυτά τα μέταλλα έχουν ως αποτέλεσμα τη μείωση του στρες και περαιτέρω χαλαρώνουν τα αιμοφόρα αγγεία και βοηθούν στη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Το μοσχοκάριδο είναι πλούσιο σε μύρις λιγνάνη, η οποία βοηθάει στη θεραπεία υπατικών διαταραχών και τραυματισμών. Η έρευνα δείχνει ότι τα εκχυλίσματα που βρίσκονται στο μοσχοκάριδο μπορούν να βοηθήσουν στη θεραπεία φλεγμονών από υπατήτηδα. Το μοσχοκάριδο, όπως έχει ήδη αναφερθεί, έχει επίσης αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες και μπορεί να βοηθήσει στη θεραπεία ενός φλεγμονώδους ύπατος. Μπορεί επίσης να βοηθήσει στην απομάκρυνση των τοξινών στο σώμα και ιδιαίτερα στο σηκώτη. Το μοσχοκάριδο έχει ηρεμιστική δράση στον οργανισμό, γεγονός που το καθιστά εξαιρετικό αντικαταθλιπτικό. Πολλές θεραπείες με βάση την Αγιουρβέδα χρησιμοποιούν αυτό το μπαχαρικό ως θεραπευτικό μέσο για την κατάθλιψη και το άγχος. Το μοσχοκάριδο έχει χημειοπροληπτικές ιδιότητες που μπορούν να βοηθήσουν στην πρόληψη του καρκίνου. Η χημική μυριστίνη που υπάρχει στο μοσχοκάριδο
μπορεί να βοηθήσει στην καταπολέμηση της ανάπτυξης καρκινικών κυττάρων και της μετάστασης της λευχαιμίας. Η κατανάλωση μοσχοκάριδου σε κατάλληλες ποσότητες έχει δείξει ότι μειώνει και το επίπεδο χολυστερόλης. Αυτό το μπαχαρικό έχει την ιδιότητα να μειώνει τις υπολιπιδεμικές επιδράσεις που συμβάλλουν στην αύξηση των επιπέδων χολυστερόλης. Ενώ έχει ήδη αναφερθεί ότι το μοσχοκάριδο βοηθά στην πέψη, αυτό το μπαχαρικό μπορεί να βοηθήσει στη θεραπεία και να προσφέρει ανακούφιση από τη διάρρεια επίσης. Ο καλύτερος τρόπος για να καταναλώσετε μοσχοκάριδο για τη θεραπεία της διάρρειας είναι η κατανάλωσή του με κρύο νερό. Μπορείτε επίσης να ζεστάνετε ένα φλιτζάνι γάλα και να προσθέσετε μία κουταλιά σούπας μοσχοκάριδο. Ανακατεύετε καλά και το πίνετε ζεστό. Επαναλαμβάνετε ανά ώρα έως ότου αποκατασταθεί το πρόβλημα. Μπορείτε να προσθέσετε μέλι αν θέλετε. Το μοσχοκάριδο είναι ένα εξαιρετικό βιολογικό προϊόν και για την ανάπτυξη των μαλλιών. Οι αντιμικροβιακές ιδιότητες που διαθέτει μπορούν να βοηθήσουν στο να διατηρηθεί καθαρό το τριχωτό της κεφαλής, αλλά και στην πρόληψη της πιτηρίδας. Υπάρχουν πολλά μη συνταγογραφούμενα σαμπού που έχουν ως βασικό συστατικό το μοσχοκάριδο και μπορείτε να το αγοράσετε ή μπορείτε να φτιάξετε τη δική σας θεραπεία μαλλιών με αλεσμένο μοσχοκάριδο, λάδι καρύδας και μέλι. Το μοσχοκάριδο βοηθά επίσης στην απώλεια βάρους. Μπορεί να βοηθήσει το σώμα να αποβάλει τις τοξίνες και οι πεπτικές ιδιότητες που έχει μπορούν να βοηθήσουν στην αύξηση του μεταβολισμού, βοηθώντας έτσι στην απώλεια βάρους. Τρίψτε μοσχοκάριδο και προσθέστε 1 γραμμάριο σε 50 ml βρασμένο από βουτυρώμενο γάλα. Είναι σημαντικό το γάλα να έχει βράσει πριν προσθέσετε το μοσχοκάριδο. Δεν ισχύει για όσους έχουν δυσανεξία στη λακτόζη. Για τους ρευματισμούς, κόψτε σε φέτες μερικά κλονιά σέλερι και βράστε σε νερό ώσπου να μαλακώσουν και πιείτε το ζουμί. Μετά ρίξτε στην κατσαρόλα με το βρασμένο σέλερι γάλα, λίγο αλεύρι και μοσχοκάριδο και σιγοβράστε. Σερβίρετε τη ζεστή σούπα με ψωμί και βραστές πατάτες. Μερικοί πιστεύουν ότι φορώντας το μοσχοκάριδο σαν φυλακτό ή στην τσέπη θα προστατευτούν από έλκη και πληγές. Χρήση γίνεται στη μαγειρική και τη ζαχαροπλαστική, όπως και στην ποτοποιία και την αρωματοποιία. Σημαντικό ρόλο παίζει και στην ομοιοπαθητική. Όταν αγοράζετε μοσχοκάριδο, προτιμήστε το ολόκληρο που έχει πιο δυνατή γεύση και άρωμα έναντι του ήδη τριμμένου. Σε μεγάλες δόσεις, από 7 γραμμάρια και πάνω, το αιθέριο λάδι του μοσχοκάριδου ναρκώνει το μυαλό και σταματάει την κυκλοφορία του αίματος. Τα σημάδια της τοξίνωσης είναι παρόμοια με της τοξίνωσης από ινόπνευμα, ντελήριο, παραισθήσεις, αποχάβνωση, αναισθησία. Γι' αυτό δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε ποτέ εσωτερικά αυτό το συμπυκνωμένο λάδι. Η ιστορία του μοσχοκάριδου είναι πολύ μεγάλη και πολύ ενδιαφέρουσα. Έχει χυθεί πολύ αίμα και έχει πέσει πολύ χρήμα για αυτό το μπαχαρικό. Όμως, θα σας την πω με λίγα λόγια, διαφορετικά το βίντεο θα είχε πολύ μεγάλη διάρκεια. Υπάρχουν ενδείξεις ότι το μοσχοκάριδο ανακαλύφθηκε ήδη από τον 1ο μετά Χριστόν αιώνα, όταν ο Ρωμαίος συγγραφέας Πλίνιος αναφέρεται σε αυτό. Αργότερα, ο αυτοκράτορας Ερίκος ο Έκτος είχε υποκαπνίσει τους δρόμους της Ρώμης με μοσχοκάριδο πριν από τη στέψη του. Τον 6ο αιώνα, τα μοσχοκάριδα μεταφέρθηκαν από Άραβες εμπόρους στην Κωνσταντινούπολη. Αλλά ήταν το 1600 που το μοσχοκάριδο έγινε αιτία να ξεκινήσουν πόλεμοι. Οι Ολλανδοί διεξήγαγαν έναν αιματηρό πόλεμο, συμπεριλαμβανομένης της σφαγής και της υποδούλωσης των κατοίκων του νησιού Μπάντα, μόνο και μόνο για να ελέγξουν την παραγωγή μοσχοκάριδου στις Ανατολικές Ινδίες. Αργότερα, κατά τις διαπραγματεύσεις για το νησί του Μανχάταν, το γνωστό Μανχάταν, οι Ολλανδοί αντάλλαξαν το νησί για τον έλεγχο ενός νησιού παραγωγής μοσχοκάριδου που ανήκε στους Βρετανούς. Οι Ολλανδοί είχαν τον έλεγχο των νησιών των μπαχαρικών μέχρι τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like
Διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.